Κάνω αυτό το βίντεο επειδή είχα ένα περιστατικό με το γιο μου που κατάπιε μπαλόνι την Παρασκευή κατά τις 5 η ώρα και έψαχνα στο YouTube για να βρω βίντεο αν υπήρχε σχετικά με αυτό το θέμα και δεν υπήρχε καθόλου. Γι' αυτό λοιπόν και κάνω αυτό το βίντεο. Λοιπόν, όταν ένα παιδί καταπίνει μπαλόνι, είμαστε πολύ τυχεροί αν το μπαλόνι περάσει από τον ισοφάγο κατευθείαν στο στομάχι και από εκεί στο λεπτό και στο παχύ έντερο. Αυτό δεν χρειάζεται, αν γίνει αυτό, δεν χρειάζεται να πάμε στο νοσοκομείο, απλά παρατηρούμε το παιδί συνεχόμενα για 24 ώρες μέχρι 48 ώρες μέχρι να βγει το μπαλόνι εντελώς. Αν δεν υπάρχουν συμπτώματα όπως υψηλός πυρετός, πόνος της κοιλιάς και εμετός με αίμα, σημαίνει ότι το μπαλόνι θα βγει από το σώμα χωρίς κάποιο πρόβλημα. Αλλά αν έχουμε αυτά τα συμπτώματα σημαίνει ότι κολλάει κάπου στο σώμα, ειδικά στην έξοδο του στομαχιού στο πυλωρό ή σε κάποιο σημείο του λεπτού ή του παχύ εντέρου. Οπότε εκεί θέλει άμεση βοήθεια το παιδί, πρέπει να καλέσετε το ΕΚΑΒ και να πάτε κατευθείαν στο νοσοκομείο, να μην χάσετε καθόλου χρόνο, γιατί μπορεί να επιφέρει και το θάνατο του παιδιού. Οπότε είναι πολύ πολύ αναγκαίο να είστε άμεση σε οτιδήποτε από αυτά τα σημάδια παρατηρείτε να συμβαίνει, να ενεργείτε άμεσα. Λοιπόν, εμείς αυτό που κάναμε είναι να το παρατηρήσουμε το παιδί συνεχόμενα για αυτές τις 48 ώρες, όπου δεν έδειξε κανένα σημάδι, οπότε καταλάβαμε ότι το μπαλόνι περνούσε χωρίς κάποιο πρόβλημα στο σώμα του, μέχρι που αποβλήθηκε την δεύτερη ημέρα.